Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μπαίνει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο και σοβαρό πρόβλημα. Εάν είναι αλήθεια ότι με το Χέγγελ έχει τελειώσει η φιλοσοφία ή η φιλοσοφία συνεχίζεται με τους, κάνω άλμα τώρα μέσα στον χρόνο για την οικονομία της συζήτησης, εάν οι νέοι φιλόσοφοι είναι φιλόσοφοι, εάν οι νέες φιλοσοφικές σχολές ή μάλλον τα νέα πανεπιστήμια ή τα πανεπιστήμια που ανοίγουν εκ νέου, εάν βγάζουν φιλοσόφους υπό την έννοια ανθρώπους οι οποίοι δημιουργούν φιλοσοφικό σύστημα ή όχι, ή είναι απλώς διανοούμενοι. Συνεπώς μπαίνει το ερώτημα, είναι αλήθεια ότι μετά το Χέγγελ έχει τελειώσει η φιλοσοφία? Μια διατύπωση που την κάνει ο Αξιολός, εν πάση περιπτώσει είναι και μια διάχυτη άποψη μέσα στην Ευρώπη, ότι η φιλοσοφία τελειώνει με το Χέγγελ. Βεβαίως υπάρχει ο Χαϊντέγκερ. Για τον Χαϊντέγκερ και τον Σάρτ κυρίως υπάρχει ένας διχασμός ως προς το τι είναι ακριβώς. Είναι φιλόσοφοι, ως προς τον Σάρτ μάλιστα που είναι και καλλιτέχνης, εάν η καλλιτεχνική παρέμβαση έχει ανατρέψει αυτό που λέμε την ορθολογική, την επιστημονική και επιχειρηματολογική διαδικασία που συνιστά την οργανικότητα της φιλοσοφίας. Εάν λοιπόν ο Σάρτρα είναι ή δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο εκκρεμεί, ωστόσο υπάρχει μια γενική διάχυση για το βασικό του έργο, ότι είναι φιλοσοφία, δηλαδή ή τουλάχιστον είναι μια πάρα πολύ σοβαρή προσέγγιση σε αυτό που λέμε φιλοσοφικό σύστημα. Για το Χαϊντέγκερ επίσης, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν και πάρα πολλές αντιρρήσεις, μιλάνε για μεγάλους διανοούμενους, δηλαδή φιλοσοφία σαν σύστημα επιμένουν ότι τελειώνει στο Χέγγελ. Αυτό γιατί το λέω? Γιατί αφορά την ποίηση άμεσα. Η ποίηση είναι στα χέρια του Pound, για να μην πάω στο Ρεμπό που είναι ένας προπάτορας. Στα χέρια του Pound είναι ένα ρήγμα ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν. Ποιο λέω παρελθόν? Λέω τα κατάλοιπα του 19ου αιώνα και τον πάσιμο στο 20ο, και παρόν λέω την μετά το 1920 ουσιαστικά διαδικασία της ποιητικής γραφής. Έχουμε λοιπόν μια διάσταση ανάμεσα σε αυτό που λέμε φιλοσοφία, η οποία ακολουθιέται από την ποίηση και η ποίηση την ακολουθεί, και από την άλλη μεριά μια ποίηση η οποία μένει ορφανή χωρίς φιλοσοφία. Έχουμε λοιπόν τη μεγάλη κρίση την ευρωπαϊκή, η οποία είναι και το βασικό μας πρόβλημα. Τι σημαίνει η ποίηση χωρίς τη φιλοσοφία, και τι μπορεί να είναι η ποίηση χωρίς, και τι μπορεί να είναι η φιλοσοφία χωρίς την ποίηση. Έχουμε λοιπόν μια αποκοπή από ουσιαστικές ρίζες παραγωγής του ποιητικού λόγου. Γιατί η φιλοσοφία θεωρεί, και απάνω στο χώρο που θεωρεί η φιλοσοφία, η ποίηση έρχεται και επιβεβαιώνει με τη συγκίνηση. Δηλαδή δέχεται την προοπτική, δέχεται την επιστήμη, δέχεται την απόδειξη, γιατί η ίδια η ποίηση δεν είναι απόδειξη, είναι διαδικασία για την έκσταση. Ούγαρης πειθώ, αλης έκστασιν άγιοι τα υπερφιά. Παρμενίδης. Βαίνουμε λοιπόν στο πρόβλημα Χριστοδούλου. Χριστοδούλου άγνωστος εν παντί. Μιλάω για τον ευρωπαϊκό χώρο. Στην Ελλάδα είναι αστείο να ζητήσει κανείς να είναι γνωστός. Αν μιλάω για τον ευρωπαϊκό χώρο είναι γιατί εκεί υπάρχει μια πιθανότητα να είσαι γνωστός, γιατί κάπου υπάρχει ας πούμε μια φράξια από αυτό που λέμε σε ένα γκέτο, η οποία επιμένει ότι υπάρχει και εκστατικός λόγος. Για την Ελλάδα δεν έχω κανενός είδους ουτοπική οπτική. Πιστεύω ότι ό,τι συμβαίνει στην Ελλάδα συμβαίνει για να συμβαίνει, αλλά ούτε για να συνδέεται, ούτε για να παράγει παράδοση, ούτε για να παράγει προοπτική. Η Ελλάδα ταξιδεύει με όποιο πλήρωμα βρει και σε όποιο λιμάνι σταθεί. Έχει περάσει δηλαδή στη φάση του χώρου που ταξιδεύει. Γι' αυτό και ο Σεφέρης θα πει, όπου και να ταξιδέψω η Ελλάδα με πληγώνει. Δηλαδή θέλει να πει όποτε και να ταξιδέψει η Ελλάδα πληγώνεται. Εν πάση περιπτώσει το γεγονός είναι ότι ο ποιητής
Χριστοδούλου, μεταπολεμικός που θα πει ότι είναι ένα πρόσωπο το οποίο μεγάλωσε μες στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και δεν μπήκε μέσα στις διαδικασίες της πίστης, γιατί η πίστη ανατράπηκε και με τις τελευταίες μάχες στο Βερντέν του 1919 και με τις πρώτες εκρήξεις των Στούκας στην Πολωνία. Η πίστη ανατράπηκε για πάντα, μόνο ότι είχαν γίνει πολλές άλλες διαδικασίες για να ανατραπεί η πίστη, την οποία είχε διαδεχθεί η καλούμενη επαναστατική οπτική, η οποία είχε μεν μια διοικητική προοπτική, αλλά δεν είχε καμία εκστατική προοπτική. Περίμενε η έκσταση να περιληφθεί μέσα στην πράξη, και η πράξη είναι διαψευστική της έκστασης, γιατί είναι εμπράγματη κατηγορία, δεν είναι κατηγορία νοητική, ίσως είναι ενοιολογική, αλλά δεν είναι νοητική κατηγορία. Συνεπώς, η ποίηση του Χριστοδούλου είναι μια ποίηση μετά το θάνατο της φιλοσοφίας. Αν θέλει λοιπόν κανείς να πλησιάσει τον ποιητή Χριστοδούλου, πρέπει να ξεχάσει την παρηγοριά του Pound που μας φέρνει την ασιατική οπτική για να υποκαταστήσει το Θεό που έχει πεθάνει στην Ευρώπη, και να γυρίσει στον Έλληνα Χριστοδούλου, όπου εκεί μέσα θα διακρίνει και την μεγάλη ενοχή και τη μεγάλη ευθύνη. Ο Χριστοδούλου το θέλει δεν το θέλει, αισθάνεται τη μεγάλη ενοχή της Ελλάδας για την εξέλιξη των πολιτικών, ιδεολογικών, φιλοσοφικών και πολιτιστικών πραγμάτων στην Ευρώπη, κυρία, και στον κόσμο ολόκληρο, με την λογική διαδικασία του Αριστοτέλη. Ο κόσμος είναι αριστοτελικός στο βαθμό που είναι πρακτικός, και πολιτικός και είναι πλατωνικός στο βαθμό που θέλει να επιβιώσει ο χριστιανισμός κάτω από οποιοσδήποτε διοικητικές παραμορφώσεις. Συνεπώς, ο Χριστοδούλου δεν μπορεί παρά να προσεγγιστεί σαν ένας Έλληνας, ο οποίος πλέον δεν αποδέχεται τα συμπεράσματα της φιλοσοφίας και σαν ουσιαστικά στο ένας κιόλος του νεότερος διανοούμενος θέτει ερωτήματα. Καθώς θέτει τα ερωτήματα, και τα οποία ερωτήματα δεν παίρνουν απαντήσεις, φυσικά, γιατί είναι ερωτήματα αυτό που λέμε αντρέν, δηλαδή περπατάνε τα ερωτήματα. Σε κάθε πρόκληση έχουμε και ένα ερώτημα. Πρόκληση, γιατί ο φόνος? Πρόκληση, γιατί η αποτυχία των επαναστατικών οπτικών? Γιατί η αποτυχία της επανάστασης, όχι σαν πράξης, αλλά σαν εφαρμογής ενός μεγάλου ουμανιστικού πλάνου, το οποίο ανατρέπεται στον τομέα των ελευθεριών και επιβεβαιώνεται στον τομέα της διανομής σε κάποιο μέτρο του εθνικού εισοδήματος. Εδώ έχουμε ένα διχασμό ως προς συμπεριφορά μας απέναντι στο άτομο. Έχουμε λοιπόν το φόνο, τον πόλεμο. Έχουμε τη διάψευση την πολιτική, επαναστατική, αστική, και την προσβολή από τη λύση τη φασιστική. Έχουμε την απομόνωση των ατόμων, δηλαδή την τρομερή εξατομίκευση, η οποία στην ουσία ξαναβάζει το άτομο στον μη Θεό, στον μη χώρο, στον ου χώρο, στον ου τόπο, τον βάζει στην ουτοπία. Το άτομο ζει ουτοπικά.